Λοιπόν. Καλησπέρα, Κυριακή σήμερα 9 η ώρα, με διάφορο περιεχόμενο στην ουσία θα υπάρχει μέσα, δηλαδή με εξοπλισμό αναβάτη, κάμπινγκ, οργάνωση ταξιδιών, ο καθένας τι πρέπει να έχει, μια συζήτηση εφόρησης ύλης βασικά θα είναι, το οποίο ενδιαφέρει μάλλον όλους τους μοτοσυκλετιστές κοντινών αποστάσεων και μακρινών αποστάσεων φυσικά. Τώρα θα ήθελα στα chat αν ακούγουμε σωστά, αν φαίνομαι σωστά, για να ξέρουμε ότι θεωρητικά πρέπει να είναι στον αέρα. Καλησπέρα, μια χαρά έχω. Καλησπέρα, γεια σου Βαγγέλη. Καλησπέρα παιδιά. Χαμηλά ακούγεται, πρέπει να έχω τέρμα την φωνή. Φέρνω το μικρόφωνο πιο κοντά γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω live. Πανάγω. Διόρθωνε με ή διορθώστε με αν ακούγομαι καλύτερα ή πιο δυνατά να μιλάω. Δεν ξέρω πώς ακούγεται στην τελική ανάλυση. Καλησπέρα παιδιά. Μακάρι να ακούγεται κανονικά γιατί από εδώ μέσα η κυματομορφή φαίνεται μια χαρά, η αλήθεια. Πάλι το ίδιο. Μήπως πρέπει να δυναμώσω γιατί είμαι full εγώ από εδώ, η αλήθεια. Θα βγάλω το φίλτρο μία μπας και είναι και το φίλτρο. Θεωρητικά πρέπει να ακούγεται πιο δυνατά γιατί είμαι σχεδόν στα κόκκινα. Πανάγω. Για τσέκαρε μία να δεις. Πάλι το ίδιο. Τι να σου πω ρε Πανάγω. Μισό λεπτό να τσεκάρω κάτι. Η αλήθεια. Μια χαρά ακούγεται. Οκ. Ναι, η αλήθεια και ο Βαγγέλης και εσύ Νικούλη μου λες ότι ακούω μια χαρά. Η αλήθεια. Λοιπόν, το live το κάνω στην ουσία σήμερα έτσι για να ξαναμπούμε πάλι στο κλίμα του χειμώνα. Έχω κάνει μια θεματολογία με εξοπλισμό αναβάτη, μοτοσικλέτας, κάμπινγκ, ταξίδια. Καλά ναι, αλλά χαμηλά. Οκ, Πανάγω, θα το τσεκάρω την επόμενη αλήθεια αυτό. Αν και είχα κάνει κάποια τσεκ σε πριβέ η αλήθεια και ακουγόταν μια χαρά η αλήθεια. Γι' αυτό μου κάνει εντύπωση. Αλλά θα το ξανατσεκάρω την επόμενη. Δυστυχώς δεν μπορώ να πειράξω κάτι τώρα γιατί είναι live. Το μόνο που έκανα είναι να δυναμώσω τέρμα το μικρόφωνο και να έρθω και πιο κοντά στο μικρόφωνο η αλήθεια. Ευελπιστώ να μην χαλάσει το live αυτό το πράγμα τώρα, αυτή η λεπτομέρεια. Λοιπόν, με θεματολογία τώρα. Θεματολογία είναι αυτό που προανέφερα, ότι εξοπλισμός μοτοσικλέτας ή για κάμπινγκ, η αλήθεια. Πολλοί από εμάς είτε επιθυμούμε είτε έχουμε κάνει είτε κάνουμε κάμπινγκ. Θα ήθελα και τις δικές σας να συμμετέχετε, εμπειρίες και από ου και λίγο έχουμε πετάξει μερικοί χρήματα παραπανίσια πάνω σε εξοπλισμό μηχανής, είτε αυτό λέγεται αλουμινένιες βαλίτσες, είτε αυτό λέγεται σαμάρια, ό,τι έχει συνάφη τέτοιο, πλαστικά σαμάρια. Οπότε θα ήταν ωραίο να συζητήσουμε όλοι μαζί, ο καθένας με την εμπειρία του, ατομικά μιλάω, τι έχει δαπανίσει, παραπανίσει και τι χρειαζόταν τελικά και τι δεν χρειάζεται τελικά. Αυτό που έχω αντικρίσει εγώ με δύο μηχανές που έχω στην κατοχή μου, μία Βαραντέρο MK3 και ένα Africa του είναι 750 κυβικά, το παλιό μοντέλο του 2002, είναι ότι στο Africa έχω βάλει μάλλον σαμάρια, τα Gen 2, τα οποία έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένος η αλήθεια, και στην αδιαβραχοποίηση, δηλαδή με βροχή που τρώει,
δεν περνάει σταγόνα μέσα. Το κόστος το είχα αγοράσει, αν θυμάμαι καλά, γύρω στα 100 ευρώ, 120 κάνανε, αλλά μου το φύσανε 100 ευρώ η αλήθεια. Μπροστά έχω βάλει βαλιτσάκια 6-8 λίτρων, λέγεται στα κάγκελα, τα GV, τα Canyon, τα οποία είναι ακριβά η αλήθεια. Και εδώ θέλω να πω κάτι τώρα, στα βαλιτσάκια τα GV που έβαλα, τα οποία αν θυμάμαι καλά τα πλήρωσα 65 ευρώ το ένα, δηλαδή γύρω σε 130 ευρώ και τα δύο, τα οποία τελικά δεν αξίζαν την τιμή, ούτε μία στο εκατομμύριο. Παρήγγειλα αντίστοιχα από Τεμού ή Τέμου, πώς το προφέρω καθένας, με 23 ευρώ το ζευγάρι, παιδιά, και δεν βλέπω καμία διαφορά πέρα από το brand που γράφει στάμπα πάνω, υπόψη. Αν έχει κάποιος ανάλογη εμπειρία, καλό είναι να την πούμε, και για το έχει την επόμενη φορά να βάλουμε και τηλέφωνο να μιλάμε κατευθείας live. Λοιπόν, καλησπέρα, εγώ είσαι, πάρε το ίδιο, οκ. Λοιπόν, καλό είναι να γράφετε και περιοχές, να ξέρουμε από πού μιλάει ο καθένας μας, έτσι να δούμε και τις αναλογίες του περιβάλλοντος. Βαγγέλης Μίνου, από ποια περιοχή είσαι, φίλε μου? Πανάγο, εσύ? Λοιπόν, το άλλο τώρα που έχω προσέξει, δηλαδή στην ουσία, λοιπόν, σαμάρια πήρα από Αλή πρώτη μέρα, το Φερμάνο, μετά βρήκα από Κατερίνη, είμαι φίλε, Κατερίνη, φίλε, την έλεφτα μου, μια χαρά. Αριδαία, έλα ρε παιδιά, μια χαρά. Μια χαρά. Λοιπόν, σαμάρια πήρα από Αλή. Λοιπόν, ο Πανάγος εδώ λέει ότι πήρε σαμάρια από το Αλή πρώτη μέρα. Τώρα, εδώ έχει ένα orθογραφικό το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω. Προφανώς θα θέλεις να μου πεις ότι έχουν σπάσει τα φερμουάρ, λογικά, Μετά βρήκα άλλο από Κατερίνη. Μετά βρήκα άλλα. Οκ, από Κατερίνη. Οκ. Θεωρητικά λες ότι πήρε κάποια σαμάρια από AliExpress και σπάσανε την πρώτη μέρα, Κοίταξε, εγώ δεν πήρα σαμάρια ούτε από Ali ούτε από Τεμού. Η αλήθεια, τα πήρα από την προσωπία που πουλάνε τέτοια είδη, τέλος πάντων. Καπούτ, οκ. Τα Gen 2 έμεινα πολύ ευχαριστημένος, η αλήθεια, και ως προς την ποιότητα, Πανάγω, ως προς την ποιότητα έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος και είναι volume for money, η αλήθεια, κατά εμέ. Τα μπροστινά βαλιτσάκια, πρόσεξε να δεις τι γίνεται. Στην Βαραντέρο που είχα τα σαμάρια εκεί, βασικά όχι, συγγνώμη, είχα τα GV, τις πλαστικές βαλίτσες πρώτα, το οποίο είχα κάνει και το ταξίδι στο North πέρσι. Δεν είχα πρόβλημα, να σου πω την αλήθεια, με τις πλαστικές βαλίτσες από βροχή που φάγαμε, αρκετή βροχή σε όλη τη διαδρομή στο North Cap. Δεν είχα την παραμικρή διαρροή. Είχα όμως είχα πάρει και τις βαλίτσες για τις συγκεκριμένες πλαστικές βαλίτσες από μέσα, τις αδιάβροχες, αλλά και πάλι δεν είχα θέμα με διαρροή καμία σε όλη τη διαδρομή. Λοιπόν, ερχόμενος όταν ήρθα στην Ελλάδα, αυτό που αντίκρισα είναι ότι τελικά οι πλαστικές βαλίτσες δεν με βολέψανε. Γιατί με δεσβεύουν ως προς το να βάλω π.χ. μία βαλίτσα δεξιά-αριστερά επιπλέον από πάνω. Και τις πούλησα και πήρα τις μεταλλικές βαλίτσες της GV, η αλήθεια, και έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένος. Εκεί πάλι δεν έχω διαρροή, ακόμα τουλάχιστον, αλλά έχω το θέμα ότι όταν βρέχει και είναι έξω, δηλαδή και προχωράς, κρατάει υγρασία μέσα στις μεταλλικές βαλίτσες, η αλήθεια. Ενώ στις πλαστικές δεν το είχα αυτό. Αλλά έχω πάρει και εκεί τις εσωτερικές βαλίτσες για τις πλαϊνές, το οποίο για τα ρούχα, τέλος πάντων, για να μην έχω θέμα με μούλιασμα. Βαγγέλη Αριδέα, τι λέει πάνω? Να ολοκληρώσω όμως. Λοιπόν, τα GV που πήρα, τα Explorer, τα είχα πάρει για την Βαραντέρο.
επειδή είχαν καεί πια μετά από 2 χρόνια, παιδιά, έχουν καεί τα clips, δηλαδή τα clips που κλείνουν, τα λουριά τους είχαν γίνει σαν μαλλιά, δηλαδή τα τραβούσες και κοβόντουσαν. Οπότε τα έβγαλα από εκεί και τα έβαλα στην Αφρικά και στη Βαραντέρο παρήγγειλα ποτεμού, η αλήθεια, και μέχρι στιγμής έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένο ως και στην ποιότητα. Βαγγέλης, καλά φίλε, πολύ κρυοκαλά, άστα και σήμερα εδώ στη Ρόδο, Βαγγέλη, ξυρίζει το κρύο σήμερα, η αλήθεια. Η αλήθεια ξυρίζει. Λοιπόν, από κράνη τώρα, κράνη, οι απόψεις ζήστονται εδώ πέρα, την έχω καταβρει, αλήθεια, μεταλλικές, γενικά σκληρές, επικίνδυνο να το βάλεις κάπου, π.χ. αμάξι. Ναι, συμφωνώ, μεταλλικές και συμφωνώ, αλλά π.χ. Τώρα μιλάμε για άσφαλτο, προφανώς αναφέρεσαι, αλλά με βολεύουν οι μεταλλικές, η αλήθεια. Και ως προς την αεροδυναμική έχει αλλάξει τελείως η συμπεριφορά της Βαραντέρο, στο δικό μου τουλάχιστον το μηχανάκι, με τις πλαστικές που είχα. Δηλαδή, Autobach, όταν ανεβαίναμε πάνω Γερμανία, πήγαινα με 140-150 και έκανε σαν βάρκα γυαλό η μηχανή, έτρεμε όλοι μαζί, δεν μπορείς να πας πάνω από 150. Ενώ όταν έβαλα τις μεταλλικές, έλαξε τελείως η αεροδυναμική της μηχανής και στα 150 δεν καταλάβαινα απολύτως τίποτα. Η αλήθεια είναι αυτή. Τριβάλιτσος μιλάω πάντα, έτσι, με μεταλλικές. Και αντίστοιχα με πλαστικές, δοκιμασμένες από μένα τουλάχιστον. Αλλά δεν θα ήθελα να κάνω ταξίδι από άσφαλτο τουλάχιστον με σαμάρια. Δεν ξέρω, δεν θα μου άρεσε. Αλλά σε χώμα φυσικά σαμάρια είμαι στο 100%, ναι. Η αλήθεια. Τώρα, ό,τι έχει με κράνη που έχω αναφέρει προηγουμένως, την έχω καταβρει με το Archoir το 2, το Archoir το κράνος. Απίστευτο κράνος κατά εμέ, δηλαδή είχα αλλάξει 2-3, η αλήθεια, MT είχα αλλάξει και πήγα στο Archoir το Commander το 2 και έχω μείνει τόσο ευχαριστημένος, δηλαδή και πάλι το ίδιο θα ξαναγοράσω εάν ξαναβγεί 3, η αλήθεια. Λοιπόν, από μπουφάν τώρα, μπουφάν έχω τη Norcoat σαν 4 εποχών και παντελόνι αντίστοιχα. Και έχω ένα καλοκαιρινό της Dainese, το οποίο εδώ έχω πάθει λίγο πλάκα, η αλήθεια, με το Dainese. Να αναφέρω ότι με το παντελόνι της Norcoat από την τρίτη ημέρα μου σπάσε το φερμουάρ στο πόδι, στην ουσία. Από την τρίτη ημέρα. Και αυτό, η αλήθεια, θέλω να το φτιάξω, η αλήθεια. Κατά τα άλλα δεν είχα κανένα θέμα με τη στολή του Norcoat, τέλος πάντων. Έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος. 4 εποχών. Και πήρα το καλοκαίρι πέρσι ένα μπουφάν της Dainese, αν θυμάμαι καλά πρέπει να στοίχησε γύρω στα 280 ευρώ με την προστασία στην πλάτη, γιατί δεν υπάρχει προστασία στην πλάτη, το πληρώνεις έξτρα εκεί πέρα, δεν το ήξερα, η αλήθεια, και μου στοίχησε γύρω στα 280 ευρώ. Καλοκαιρινό, το οποίο, παιδιά, είναι σαν να φοράς air condition με 40 βαθμούς, η αλήθεια. Τέτοια ποιότητα δεν το ξαναδεί, η αλήθεια. Τώρα γάντια έχω 3-4 ζευγάρια, αλήθεια. Έχω ένα χειμερινό Dainese, το οποίο, αν θυμάμαι καλά, τα σαμάρια πάντα τα πιάνω από κάτω με δέσιμο έξτρα, μην κρεμάνε από το βάρος. Ναι, και εγώ το ίδιο κάνω, και από κάτω το δένω πάνω στη βάση, η αλήθεια. Δεν κρεμάνε, δηλαδή είναι σταθερά, η αλήθεια. Θα τραβήξω μια φωτογραφία στο επόμενο live που θα κάνω, δεν ξέρω πότε θα είναι. Θα τραβήξω μια φωτογραφία, γιατί δεν έχω τώρα στον υπολογιστή μέσα, να δεις πως έχουν στηθεί πάνω αλλά στο Facebook μου νομίζω ότι έχω ανεβάσει 2-3 φωτογραφίες με το Αφρικα και πραγματικά είναι ωραία, έχει στηθεί ωραία τα σαμάρια, η αλήθεια. Τώρα με γάντια που ανέφερα πριν, έχω τις Dainese έχω πάρει, τα χειμερινά, τα οποία με αυτά είχα κάνει το ταξίδι στη Νορβηγία, έμεινα πολύ ευχαριστημένος, αλλά μετά από 7-8 ώρες και βροχή, η αλήθεια, αρχίζανε και μουδιάζανε. Δεν βραχήκαν από μέσα τα χέρια μου, υπόψη είναι. Είναι 100%, παιδιά, είχα μείνει ευχαριστημένος.
Ο γιος μου κάνει ένα δώρο την περασμένη της Norcoat γάντια θερμαινόμενα με μπαταρίες επαναφορτιζόμενες μέσα, το οποίο τα δοκίμασα όχι σε βροχή αλλά σε κρύο εδώ στη Ρόδο και πραγματικά μου φύγε μαγιά πάρα πολύ καλά, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Τώρα, από αυτό που αναφέραμε τις βαλίτσες αλουμίνιο ή μαλακές, θεωρητικά στο χώμα για μένα είναι 100% μαλακές και για το δρόμο για μένα είναι οι μεταλλικές τουλάχιστον, οι πλαστικές, κατά εμέ δηλαδή, η δικιά μου γνώμη. Τώρα Tank Bank θεωρητικά έχουμε όλοι. Έλα ρε Elite Rider Chris, άργησες. Κοίταξε, Βαγγέλη, δεν τα δοκίμασα, δηλαδή ήταν κοντινή η απόσταση που έκανα. Εγώ τα δοκίμασα ως προς τη θερμοκρασία, αν κάνουν δουλειά και κάνουν πραγματικά δουλειά, η αλήθεια. Αλλά θεωρητικά δεν θα κρατάνε 3-4 ώρες, έχει 3 επίπεδα, έχει θερμοκρασία. Δεν μπορώ να οδηγήσω εδώ στη Ρόδο 3-4 ώρες χωρίς να σταματήσω, η αλήθεια. Οπότε δεν μπορώ να έχω πλήρη εικόνα. Αλλά εκτός Ρόδου, δηλαδή, όταν φύγω, ναι, θα το δοκιμάσω, να σου πω την αλήθεια. Αλλά θεωρητικά έχει 3 επίπεδα θερμοκρασίας. Τώρα, άμα το βάζεις στο 2 ή στο 1, τα ρεύει, οκ, ναι. Τα θερμαινόμενα τα ρεύει, τι εννοείς, τι τιμή έχουν αυτά. Άργησα για να κάνω εντύπωση, Χρήστο, για να κάνεις την προσμονή πιο ενδιαφέρουσα, θέλεις να πεις, 220. Κοίταξε, 100 ευρώ έχουν τα Norcoat, υπόψη είναι 99,90. 100 ευρώ δηλαδή. Με τα μεταφορικά 104 ευρώ περίπου στοιχήσανε στο γιο μου για να μου τα κάνει δώρο. Οπότε δεν ξέρω ότι είναι, ας πω την αλήθεια, δεν ξέρω. 220 εγώ δεν θα τα έδινα, η αλήθεια, προσωπικά. Στο εκατοστάρικο θα το έδινα, τα θερμαινόμενα. Καλή τιμή, καλή τιμή τα 220 ή τα 100 της Norcoat. Προφανώς τα 100 της Norcoat θα μου λες. Καλησπέρα ακουστικό, καλησπέρα ακουστικό. Μανώλης, έλα ρε Μανώλη, καλησπέρα. Καλησπέρα ακουστικό, τι λέτε. Τι μαλάκα. Ρε εσύ, ναι, τα 100, η αλήθεια, Βαγγέλη, ναι, θα το έκανα. Εγώ θα τα έπαιρνα, αν δεν μου τα είχε πάρει ο γιος μου δώρο, η αλήθεια. Και ως ποιότητα είναι καλά και να μην τα δουλεύει σαν θερμαινόμενα, χωρίς να τα έχεις ανάψει δηλαδή, είναι πάλι ωραία τα γάντια, είναι καλά. Έχουν ωραίο πάτημα. Η αλήθεια. Μανώλη, δυνάμωσε ρε το κινητό σου. Τώρα, από GPS εγώ διαθέτω το Zumo το X-T2, το Garmin. Η αλήθεια είμαι πολύ ευχαριστημένος. Αυτό που βοηθάει τώρα και με το Χρήστο, το Elite Rider, που πάμε on-off, η αλήθεια, κάνει και καταγραφές εκτός δρόμου. Και αυτό είναι, το αποθηκεύεις και το στέλνεις και σε GPX αρχείο, η αλήθεια. Το οποίο το δούλεψα και σε όλη το φάσμα της διαδρομής που έκανα του Norcap. Έμεινα καταευχαριστημένος στο 100% και στην αδιαβροχοποίηση και στα Ghost Touch, δηλαδή δεν υπήρχαν, γιατί κλειδώνει η οθόνη, οπότε αν βρέχει και χτυπάει τα νερά πάνω δεν σου παραμορφώνει τίποτα, δεν σου αλλάζει το μενού. Έχει τηλεφωνικές κλήσεις πάνω, έχει έκτακτη ανάγκη, άμα πατήσει απότομα φρένο, διαβάζει ότι έχει γίνει ατύχημα τέλος πάντων και στέλνει ειδοποιήσεις. Σήμερα όμως πήρες απουσία στον off-road. Ναι ρε φιλαράκι, πήρα απουσία ρε εσύ. Η αλήθεια, ναι, ισχύει. Ήμουνα λίγο φρικαρισμένος το πρωί, αλήθεια, που δεν ήρθα. Αλλά οκ, την επόμενη όμως θα το οργανώσω εγώ προσωπικά για μένα πιο σωστά, η αλήθεια. Ήμουν λίγο φρικαρισμένος. Περιμένω να δω τα βίντεο της βόλτας, Έχω δει μόνο ένα. Υπόψη. Μανώλη, ακούγεται τώρα ρε, χαλικάκι. Γι' αυτό χάθηκαν αυτοί με τη μότο. Γι' αυτό χάθηκαν αυτοί με τη μότο.
Όχι ρε, εντάξει, όλα καλά. Ο Μανώλης, ο Σωτήρης μόνο. Έλειπε ο χαβαλές σου. Όχι ρε, εντάξει ρε. Ρε Μανώλη, κοίταξε, είναι από τις σπάνιες φορές που λείπω από οργανωμένη, έτσι. Μη σου πω και πάνε και πρώτη φορά. Έχω θερμενόμενα γάντια με μπαταρία, αλλά ακόμη δεν έβαλα. Γιατί σκέφτομαι μελλοντικά αυτά τα Oxford. Παλάγω γάντια θερμενόμενα. Δεν τα ξέρω τα Oxford, πρώτα τα ακούω. Ήξερα για τα Revit, η αλήθεια, και για τα Norcode. Αυτά τα δύο ήξερα. Δεν ήξερα για κάτι άλλο, για Oxford, η αλήθεια. Τι τιμές παίζουν αυτά? Grip, θερμενόμενα grip. Γιατί γράφεις e-rips. Grip θεωρητικά λες, Πανάγο, λες για τα Oxford. Τα έχω βάλει τα Oxford. Τον 120 ευρώ είχα βάλει για grips. Ναι. Λοιπόν, τα είχα δοκιμάσει εγώ τα θερμενόμενα grips στο MK1 το βαραντέρο που είχα. Είναι με το τετράγωνο το χειριστήριο, ας το πούμε, πάνω, που μπαίνει πάνω στο τιμόνι ή στον καθρέφτη, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά, η αλήθεια. Πάρα πολύ καλά. Είχε, αν θυμάμαι καλά, 5 σκάλες. Στο MK3 έχω βάλει ποια είχα βάλει? Τις Moto, πώς μ' ανακόλλησα τώρα. Κόλλησα τώρα, με μπερδεύουν οι σέλες της Moto K τώρα. Λοιπόν, κόλλησα τώρα. Εντάξει, όλοι οι διακόπτες μου είναι αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία έχω βάλει, γιατί έχω μείνει ευχαριστημένος. Αλλά το συγκεκριμένο θερμενόμενο grip που έχω βάλει στο MK3 δεν είναι γκουμούτσα να μπαίνει πάνω στην τιμονόπλακα. Μπαίνει στο χερούλι. Είναι τόσο λεπτό που μπαίνει στο χερούλι και με τον αντίχειρα τον αριστερό πατάς το κουμπί και ανεβαίνουν οι σκάλες. Είναι πάρα πολύ βολικό. Αν θυμάμαι καλά, γιατί τα έβαλα πριν 2 χρόνια, τα είχα πληρώσει 150 ή 170 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Αλλά είναι πανέμορφο. Αλλά εδώ έχω ένα πρόβλημα τώρα. Τώρα τελευταία μου κάνει κάτι περίεργα, δηλαδή όταν βρέξει δεν ανάβει, η αλήθεια. Εδώ είναι το θέμα τώρα. Και θέλω να δω από πού είναι αυτή η παπάντζα, από πού έχει γίνει. Πάντως εγώ ζήλεψα, θα πάρω τα ίδια. Όταν μου δώσεις και όταν μου δώσεις και δοκιμάσαν πολύ καλά, 100 ευρώ. Ναι ρε, τίμια είναι, Χριστό. Τίμια είναι. Εντάξει, τα θυμάσαι. Απλά είναι το μέγεθος, επίσης αν extra large, θεωρητικά εσύ θέλεις τα large για να σου ζεσταίνουν τα δάχτυλα καλύτερα. Η αλήθεια. Μανώλη, χαλικάκι, το μικρόφωνο είναι εντάξει τώρα ρε? Δεν θέλω να πειράξω τώρα κάτι στο live πάνω, η αλήθεια. Αλλά παραδείο μικρόφωνο. Εντάξει, για μην πειράξω τώρα κάτι τέτοια ώρα, η αλήθεια, μην πάρω καμιά παπάντζα εδώ πέρα. Χρήστο, ο Μανώλης έδωσε ρεσιτάλ σήμερα. Τα έχεις τραβήξει σε βίντεο προφανώς από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, Χρήστο, Elite Rider. Λοιπόν, με κάμπινγκ τώρα, σκηνή, βάρος και αντοχή, δηλαδή, πρόσεξε να δείτε, προσέχτε τώρα τι πιστεύω τώρα εγώ. Είμαι σε μία αναζήτηση, έχω ένα αντίσκηνο 3 ατόμων, αντί για 3 ατόμων, οπότε στην ουσία για 3 άτομα απευθύνεται για 2 άνετα. Εάν είμαστε solo, δηλαδή πηγαίνουμε μόνοι μας, καλό είναι να υπάρχουν και οι mini, που είναι για μονούς τα αντίσκηνα, τα οποία είναι πάρα πολύ μικρά και τα θεωρώ πολύ πιο βολικά όταν είμαστε solo, δηλαδή ξεστείνουμε κατευθείας και είναι και μικρός όγκος κατά εμέ. Έχω κάποιες παρουσιάσεις εικόνων, δηλαδή που έψαξα λίγο και βρήκα, η αλήθεια, και κάποια σκεύη για κάμπινγκ, το οποίο προφανώς παίζει στην οθόνη τώρα, στην οθόνη σας. Αν παίζουν οι φωτογραφίες στην οθόνη, Χρήστο, Μανώλη, κάποιος Πανάγο, αν φαίνονται, δηλαδή κάποια συγκεκριμένα, βέβαια οι τιμές τους είναι από 300 πλάς αν θέλουμε κάτι καλό, η αλήθεια, έτσι.
Καλησπέρα. Γεια σου. Έλα ρε Δημήτρη. Μανετάκης, έλα ρε Δημήτρη. Ο Χρήστος είναι μέσα εδώ, Βαραντέρο κατά Μάνιακ. Καλησπέρα Δημήτρη μου. Λία συντόμως θα τα πούμε από κοντά. Κατεβαίνω Κρήτη κατά 99,9% σε καμιά 15 ημέρες. Η αλήθεια θα καθίσω 4 μήνες στο Ηράκλειο για μια κατασκευή μεγάλη που μπορεί να κάνω. Ο Χρήστος είναι μέσα εδώ. Χρήστο, παρεμπιπτόντως που μου είχε στείλει ένα μήνυμα Δημήτρη, μου έχει πει τα καλύτερα πριν καν το αναφέρεις αυτό, έτσι, και δεν σου κρύβω ότι η συζήτησή μας από τον τελευταίο καιρό με τον Χρήστο είναι για την Κρήτη, να έρθουμε να σας βρούμε και να σας γνωρίσουμε από κοντά, γιατί έχει μείνει με τα καλύτερα λόγια. Μου έχει πει ο Χρήστος για σας. Αυτές που ανοίγουν αυτόματα για 2 άτομα με ένα 20 από Ρουμανία, σώθηκα, αλλά για καλοκαίρι θα μου κάνει δουλειά όταν έρθω Ρόδο. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις τι γίνεται. Πανάγο, εδώ μέσα είναι ο Χρήστος από τους Elite Riders, από την ομάδα που είμαστε. Σε κάποια podcast που έχουμε ανεβάσει με τον Χρήστο, έχει αναφέρει το παλικάρι. Δημήτρη, πρόσεξε να δεις. Επανέρχομαι, Πανάγο, σε 2 λεπτά και επανέρχομαι σε σένα. Δημήτρη, πρόσεξε να δεις. Εγώ θα κατέβω κάτω με την κατασκευαστική μου στην ουσία στο Ηράκλειο. Θεωρητικά είμαι στα τελευταία κομμάτια της συμφωνίας, αλλά θα κατέβω κάτω με την κλούβα της εταιρείας μου. Οπότε θα έρθω χωρίς όχημα, μηχανάκι δηλαδή. Αλλά Πάσχα θα κάνουμε θεωρητικά, εάν πάνε δεξιά τα πράγματα, θα κάνουμε στην Κρήτη Πάσχα. Και θα έρθω κάποια φάση από την Κρήτη, όταν ρολάρω τη δουλειά, θα έρθω στη Ρόδο αεροπορικός για να πάρω τη μηχανή και θα κατέβω κάτω το Βαραντέρο μου. Για να το έχω κάτω, για να κάνουμε τις Κυριακές καμία βόλτα, η αλήθεια. Για το pop-up που λες Πανάγο, έχω ακούσει τα καλύτερα, η αλήθεια. Αλλά θέλω να μου πεις κάτι, αυτό δεν είναι στρογγυλό, δηλαδή αποθηκεύεται εύκολα στα σαμάρια μέσα, τα βάζεις απ' έξω, πώς γίνεται? Το έχω δει, ξέρω, στα μελλοντικά ταξίδια μέσα, αλλιώς δεν βλέπω για χοτέλ. Όχι για χοτέλ, ξέχασέ το, δηλαδή η αλήθεια η φιλοσοφία πιο ωραία είναι τα αντίσκηνα. Αυτό που θέλω να αναφέρω ότι μέσα εδώ τώρα αυτή τη στιγμή είναι ο Χρήστος από τους Elite Riders, ο οποίος διαθέτει ένα μεγάλο μέρος στο δάσος, σε ένα κτήμα του, το οποίο μπορείς να κάνετε δωρεάν φυσικά, έτσι το έχει το παραδίδει, να κάνετε κάμπινγκ, ελεύθερο κάμπινγκ στην ουσία. Φαίνεται το αντίστοιχο σας με τη μηχανή, δεν σας βλάπτει κανένας, δεν σας πειράζει κανένας και κάνει και μένετε όσο καιρό θέλετε, η αλήθεια. Αυτό ισχύει για όλους τους μοτοσυκλετιστές, έτσι. Λοιπόν, τώρα με το Sleeping Bag, προφανώς την έχουμε πατήσει όλοι και εγώ συμπεριλαμβανόμενο τον εαυτό μου, με Sleeping Bag. Τα Sleeping Bag θεωρητικά κατά εμέ θα πρέπει να είναι από 2,5 κιλά βάρος και πάνω, δηλαδή τα καλύτερα κατά εμέ είναι 0 θερμοκρασία μέχρι 5, 0,5 δηλαδή, ή -2 συν 5. Τα καλύτερα για να είμαστε μέσα στο κρύο, κατά εμέ, η αλήθεια. Βέβαια στοιχίζουν καμιά 200 ευρώ αν θέλουμε καλά. Τώρα από Τεμού έχω βρει κάποια, έχω κλειδώσει κάποια. Λέω να ρισκάρω να παραγγείλω έναν των 50-55 ευρώ που έχω βρει κάποια 2,5 κιλά. Θα το κάνω, η αλήθεια, να το δοκιμάσω, να δω ότι είναι ok για χειμερινό κάμπινγκ, η αλήθεια. Και αν είναι ok θα το προτείνω και σε εσάς. Το live γίνεται πιο πολύ σήμερα, έτσι, για να επαναέρθουμε πάλι στα χειμερινά μας, χειμερινές δραστηριότητες, έτσι. Δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, είναι γενικού περιεχομένου. Εξαιρετική κίνηση από το συντρόφο, φρικάμε. Σαφέστατα, πολύ εξαιρετική κίνηση και είμαστε φιλόξενοι, όπως και τα παιδιά στην Κρήτη, Κρέτα, Βαραντέρο, Μάνια. Είναι πολύ φιλόξενοι
τα παιδιά εκεί κάτω. Έχω ακούσει τα καλύτερα, αλήθεια. Και ο Χρήστος από εδώ προσφέρει αυτό για τους μοτοσυκλετιστές, έτσι, όποιος χρειάζεται κάτι έρχεται σε επαφή με εμάς, δηλαδή με μένα ή με τον Χρήστο για τα περαιτέρω. Το έχω δει, ξέρω, στα μελλοντικά ταξίδια. Ναι, οκ. Λοιπόν, καμία εμπειρία από λάθος αγορές, παιδιά, από μοτοσυκλέτες, δηλαδή από αξεσουάρ και τέτοια. Κάποια, για να μπορούμε να αποφύγουμε μελλοντικές αγορές οι οποίες θα φάμε τα μούτρα μας. Καμία εμπειρία. Οι λάθος αγορές που έχω κάνει εγώ προσωπικά είναι κάτι της Lippy Bank που έχω πάρει, τα οποία είναι άκρος καλοκαιρινά. Από παντελόνι Moto, τι προτείνεις, γιατί τα περισσότερα είναι άβολα. Κοιτάξτε, Χρήστο, τα περισσότερα είναι άβολα. Τώρα αναλόγως το ύψος, τα κιλά, αυτό ξέρεις ότι παίζουν όλα ρόλο. Προσωπικά δεν προτείνω κάτι πάνω σε παντελόνι, αλήθεια, γιατί τα θεωρώ όλα άβολα τα παντελόνια. Αυτό που με βολεύει περισσότερο είναι τα jean, τα παντελόνια της μηχανής, βέβαια για μοτοβόλτες με ουρανό καθαρό, έτσι. Δηλαδή αυτό που έχω εγώ, το jean, το παντελόνι της Dainese, με βολεύει. Έλα, λέει μου το Adventure, καλησπέρα φιλαράκι μου. Καλησπέρα. Πες μας, θύμισε μου το όνομά σου, αν είναι Μιχάλης στο Moto Adventure. Μόνο αυτό θύμισε μου. Γιατί έχουμε γενική θεματολογία, δηλαδή εξοπλισμός, κάμπι και τέτοια διάφορα, σαμάρια, βαλίτσες και τέτοια. Κάνει το live, επαναλαμβάνω, είναι πιο πολύ ένα restart. Κώστας είμαι. Έλα ρε Κώστα, είναι, sorry ρε φίλε. Κώστα. Η θεματολογία ρε είναι με διάφορα εξοπλισμό, αναβάτη και τέτοια. Κάνουμε ένα restart, ξαναμπαίνουμε στο mode το χειμερινό δηλαδή και κάνουμε το πρώτο live. Τα jean πολύ καλά, βολεύει, ναι, Βαγγέλη, βολεύουν τα jean. Έχω έναν Dainese, η αλήθεια με βολεύει πάρα πολύ το jean. Αλλά είναι μόνο για φάσεις. Εντάξει, αν μου πεις άμα βρέχει, μπορεί να βάλεις ένα διάβροχο. Συμφωνώ, έχω ένα της Anorak. Έχω βασικά είναι χορηγία από την Anorak. Που το είχαμε πάρει τότε, μας το είχαν δώσει με τη Moto. Ένα φοβερό βαρύ βέβαια. Έχω και ένα της Norcoat jean. Αδιάβροχο της Norcoat, το οποίο το είχα πάρει, αν θυμάμαι καλά, 80 ευρώ, το οποίο μου σκίστηκε στη Σερβία και αυτό έμπλεξε η αλήθεια πάνω στη μανέτα της Βαραντέρο. Πήγα να ανέβω από το βενζινάδικο και μου έμπλεξε κάτω στο πόδι και μου σκίστηκε. Έχω PMG, πολύ καλά. Οκ, τι τιμές παίζουν αυτά, Βαγγελή? Κωστάκη, τι λέει πάνω ρε, τι λέει πάνω ο καιρός, Αθήνα? Έλα ρε. Περίμενε. Της PMG εννοείς jean, έτσι, 200 ευρώ. Από ό,τι κατάλαβα, όχι αδιάβροχο. Πανάκριβο ρε φίλε. 200 ευρώ. Εντάξει, θα μου πεις τα Dainese τι παίζουν. Εκεί παίζουν 180 ευρώ. Όχι, καλή τιμή τους. Καλή τιμή τους. Προφανώς έχει προστασίες στο booty. Ναι, jean, ωραία. Προστασίες booty προφανώς και γόνατο, λογικά. Μόνο G βγάζει. Κρύο, πολύ κρύο, είμαστε στους 4 βαθμούς στην Κηφισιά, αδερφέ. Πω ρε φίλε, 4 βαθμούς. Οκ. Υπομονή. Βόρτα πήγατε σήμερα, Κωστά? Κάνατε καμία βόρτα σήμερα? Έχει και 3α. Βαγγέλη, δεν την ξέρω την εταιρεία την PMG. Κάτσε να το σημειώσω όμως η αλήθεια. Να το τσεκάρω.
Θα το τσεκάρω μετά το live, η αλήθεια. Δεν τα έχω σε υπόψη μου ποτέ αυτό. Κωστάκη, η θεματολογία είναι διάφορα ρε φιλέ. Εξοπλισμός, μοτοσυκλέτας, κάμπινγκ και τέτοια πράγματα. Μια γενική θεματολογία, τι να αποφύγουμε, τι έχουμε δοκιμάσει ο καθένας μας για να μπορούμε να έχουμε μια άποψη και να μπορούμε να αποφύγουμε βλακώδες και να πετάμε τα χρήματά μας στον αέρα έτσι και απερίσκεπτα. Η θεματολογία που έχω με αναπτύξει εδώ. Ρε guys, τώρα μια ερώτηση. Βέβαια σε ένα άλλο live που είχα μπει, που έκανα στο Χρήστο, στο Μότο Καφενείο, που είχα κάνει μια παρέμβαση. Ντουχάν, AliExpress με 57 ευρώ, σακάκι, παντελόνι, στα ίδια χρήματα. Ντουχάν. Ντουχάν, Πανάγο, είναι η εταιρεία το τζινάκι, το παντελόνι με το σακάκι, λες. 57 ευρώ. Το γράφω και αυτό, να σου πω την αλήθεια. Να τσεκάρω. Κοίταξε το live σήμερα κανονικά, ναι ωραία, εντάξει θα το τσεκάρω μετά στο Αλή, Πανάγο. Το live κανονικά σήμερα θα έβγαινε με τον Χρήστο των Elite Riders, αλλά λόγω μιας αλλεργίας δεν μπορεί να έρθει, η αλήθεια, περαστικά. Δυστυχώς ή ευτυχώς όλοι πληρώνουν μέχρι να μας βολεύει κάτι. Μανώλη, συμφωνώ σε αυτό ρε φίλε, αλλά να σου πω την αλήθεια, επειδή έψαχνα τότε που έψαχνα για εξοπλισμούς και τέτοια, δεν έβρισκα κάτι ρε φίλε. Από εδώ στα ελληνικά blog τουλάχιστον, έβλεπα μόνο από δημοσιογράφους που κάνουν διαφήμιση, η αλήθεια, σε προϊόντα, κάτι που δεν μπαίνω στη διαδικασία να τα κοιτάξω καν, αλλά δεν έβρισκα κάποιους μοτοσυκλετιστές να αναφέρουν τα δικά τους προϊόντα, αυτά που έχουν πάρει, ότι είναι καλά ή δεν είναι καλά, παιδιά. Τουλάχιστον κάτι ρε παιδάκι μου, μια ανάλυση σε κάποια προϊόντα, αν αξίζει ή δεν αξίζει να πάρουμε, γιατί δεν είναι φτηνά. Μην τρελαθούμε τώρα. Δηλαδή, άμα κάτσουμε και κάνουμε κοστολόγια όλοι μαζί εδώ πέρα, έχουμε αγοράσει καινούργια μηχανή, δηλαδή, άμα είναι ακριβά. Εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει τουλάχιστον μέσα από συζητήσεις να βγαίνει και κάτι καλό. Να μπορούμε ο καθένας να μπορεί να μην πετάει τα χρήματά του έτσι. Μέσα επένδυση και προστατευτικά όλο πακέτο και αδιάβροχο στο παντελόνι και επένδυση από μέσα για εδώ. Έλα ρε. Το έχω σημειώσει, Πανάγο, το έχω σημειώσει, θα το τσεκάρω μετά η αλήθεια. Το έχω σημειώσει. Χ3. Express, ναι, δυστυχώς, ναι. Μανώλη, αυτό που έλεγα πριν, ότι θέμα μια αλλεργία ο Χρήστος δεν μπορεί να είναι στο live σήμερα. Θα είχαμε διπλό live εδώ, η αλήθεια. Και λόγω μιας αλλεργίας που έφαγε στα βουνά πάνω, δεν μπορεί να έρθει. Γιατί είχαν σήμερα δεύτερη οργανωμένη off-road σαφάρι. Είχαμε βασικά, αλλά εγώ δεν μπορούσα να παρευρεθώ. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε, έχει πολλά στο Αλή, αν θέλετε και ακριβότερα. Οκ. Κοίταξε, Αλή δεν έχω δουλέψει πολύ, Παναγώ, γιατί έχω κάνει 2 φορές, έχω κάνει παραγγελία στο Αλή. Μεγάλο ρόλο παίζουν οι κάλτσες, μην γελάτε όμως. Όχι ρε, όντως γεια σου Άγγελε. Γεια σου φίλε. Παίζει παντελόνι μηχανής και έξτρα, γονατίδες, είναι καλό, τι λέτε. Κοίταξε, αυτό με τις επιγονατίδες, τα έξτρα, να σου πω την αλήθεια, ο Χρήστος από πάνω σου ακριβώς που σχολιάζει με τις κάλτσες, είχε κάτι τέτοια αξεσουάρ, κάτι θώρακες, κάτι τέτοια. Η αλήθεια, εγώ δεν ξέρω, δεν θα με βόλευε ρε φίλε
να βάλω επιγονατίδες έξτρα. Η αλήθεια. Από μέσα, οκ, ναι, τις έχω μέσα τις προστασίες. Απ' έξω δεν πιστεύω να με βολέψουν εμένα. Η αλήθεια. Χρήστο, οι κάλτσες παίζουν μεγάλο ρόλο. Βέβαια, εγώ έχω πάρει κάλτσες στην Ταϊνής, η αλήθεια, και κάνουν και καλό στην κυκλοφορία του αίματος για να μην κουράζουν το πόδι. Να το ξέρεις αυτό. Εγώ έχω επενδύσει στις κάλτσες. Έχω πάρει 3-4 ζευγάρια, η κάθε μία είναι 20, 25 και 30 ευρώ το ζευγάρι. Η αλήθεια. Έχω επενδύσει κανένα 200 ευρώ πάνω στις κάλτσες, μόνο και μόνο για τη ροή του αίματος, για να μην μου μουδιάζει το πόδι όταν οδηγάω ώρες. Άγγελε, παντελόνι μηχανής και έξτρα γονατίδες. Το ξαναδιαβάζω το μήνυμά σου. Η αλήθεια, εγώ προσωπικά δεν νομίζω να με βόλευε. Δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά δεν νομίζω να με βόλευε. Πολύ καλές αυτές οι κάλτσες. Ναι, Κώστα, ναι, πάρα πολύ καλές. Δεν ξέρω αν τις έχεις δοκιμάσει την Ταϊνή συγκεκριμένα, αλλά φίλε, δηλαδή έβγαλα το ταξίδι μου με 4 ζευγάρια της Νορβηγίας. Πλην, ξέρεις, σε κάθε κάμπινγκ που κάναμε και τις πλύναμε. Και είχαμε ρεζέρβα τέλος πάντων. Με 4 ζευγάρια έκανα όλο το ταξίδι της Νορβηγίας. Και δεν μου διάζανε καθόλου. Βέβαια φορούσα και μπότες Νταϊνής, αδιάβροχες. Νομίζω τη Σέβω, αν θυμάμαι καλά τη μάρκα, το μοντέλο του τέλος πάντων, το οποίο έμεινα πολύ ευχαριστημένος, η αλήθεια. Αλλά ως προς κυκλοφορία το αίμα τους παίζει μεγάλο ρόλο όταν κάνεις μεγάλες αποστάσεις, να μην νιώθεις το μούδιασμα στο πόδι. Και πολύ ώρες, δηλαδή να σταματάς κάθε 200-300 μάλλον χιλιόμετρα για ανεφοδιασμό και μόνο. Τις επόμενες μόνο με χλιαρό νερό, τις κάλτσες. Ρε φίλε, εγώ τις με σαπουνάκι, ξέρεις, τύπου tight, να σου πούμε, αν το ξέρεις το συγκεκριμένο, τις έπλαινα, ναι, τις έπλαινα στο νερό, με χλιαρό νερό και έβαλα tight μέσα και τις άπλωνα και απ' έξω. Δεν ήταν, εντάξει, και μέσα βέβαια τα σπίτια εκεί πάνω, τα μπακαλός, ας το πούμε, τα κάμπινγκ εκεί, ήταν θερμαινόμενα, δηλαδή είχε θερμοκρασία σοβαρή μέσα. Οπότε τις βάζαμε μέσα και στεγνώνανε μέχρι το πρωί, είχαν στεγνώσει. Βέβαια είναι και το ύφασμά τους έτσι να στεγνώνουν γρήγορα, υπόψη, ναι. Κώστα. Παιδιά, και σε ταξίδια τα μεγάλα δεν θέλει και πολλά πράγματα. Δηλαδή έχει πολλούς, όπως και εγώ, που ρωτούσα δεξιά και αριστερά. Δεν έπαιρνα και μια ειλικρινή απάντηση, δηλαδή ως προς το ρουχισμό που πρέπει να φοράμε σε ένα ταξίδι ενός μήνα π.χ. Εντάξει, γονατίδες, πολύ καλή δουλειά. Αν δεν έχει παντελόνια με προστασία, σε προστατεύουν και από τον αέρα και από νερά που είναι από το έδαφος προς τα πάνω. Συμφωνώ. Αλλά ρε Χρήστο, δεν σε ρώτησα και ποτέ, αλήθεια, που είμαστε σχεδόν κάθε μέρα μαζί. Πραγματικά δεν σε ρώτησα. Σε βολεύουνε ρε φίλε αυτά τα έξτρα που βάζεις απ' έξω? Ρωτάω. Γιατί σε είδα και στο ταξίδια που κάνεις έξω τώρα στο Αλβανία, Κροατία, όλα αυτά. Που νομίζω, αν θυμάμαι καλά, φορούσες κάτι τέτοια. Αν πρόσεξα σωστά. Αν όχι, διόρθωσέ με. Σε βολεύουνε, δηλαδή η κλίση δεν φεύγει από μόνο του από το γόνατο να γλιστρήσει πάνω ή κάτω, ξέρω εγώ, ή να σε κόβει πίσω στο πόδι? Ρωτάω, δεν ξέρω. Που σε χτυπάει στο στήθος όταν δεν αφήνει τον αέρα να περνάει μέσα. Εντάξει, αυτό εξαρτάται όμως και από το ρουχισμό που φοράς. Δηλαδή, αν φοράς ένα μπουφάν 4 εποχών, δεν περνάει αέρας μέσα. Τουλάχιστον στο δικό μου δεν περνάει, δεν ξέρω για τους άλλους. Σωστό βρακάκι, ναι, ισχύει. Chill. Βασικά σε ταξίδια μεγάλου βεληνικούς, δηλαδή ενός μήνα π.χ., δεν χρειάζεται να έχεις ολόκληρη την καρταρόμπα του σπιτιού σου για να κάνεις ταξίδι. Ούτε κατά διάνοια δεν χρειάζεται. Αυτό που είχα πάρει εγώ μαζί μου ήταν, παλιά η γιαγιά έλεγε να βάζουμε εφημερίδες στο στήθος. Μην το γελάς καθόλου, Χρήστο. Αυτή τη συγκεκριμένη ατάκα που λες με την εφημερίδα, μου το έχουν πει αναβάτες, τώρα πρέπει να είναι 80 χρονών πλέον,
οι οποίοι παλιά βάζανε εφημερίδες στο στήθος για να μην πάθουν πνευμονία. Ισχύει αυτό, φίλε. Η αλήθεια. Αυτό που λέει ο Τσίλι από πάνω, σωστό βρακάκι και όλα θα πάνε καλά, συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή, δεν θέλει να παίρνει την καρταρόμπα του σπιτιού σου στο ταξίδι. Η μία βαλίτσα από τις δύο, τέλος πάντων, δεξιά-αριστερά, να έχεις τα ρούχα σου μέσα. Εγώ τι είχα πάρει μαζί? Τη στολή της Norcoat, να κάνουμε παλιά, το κάναμε παλιά, κάνει δουλειά. Είδες, Βαγγέλη, δηλαδή μου το είχαν πει, να σου πω την αλήθεια, μου το είχε πει ο πατέρας μου αυτό. Και σου μιλάω τώρα δεκαετία 70 με εποχή Ζούντα, και όταν είχε αγοράσει και βάζει εφημερίδες στο στήθος του, τα βράδια ειδικά, με τα ταξίδια, τέλος πάντων, τα μεγάλου βεληνικούς, χρειάζεται η μία βαλίτσα, η δεξιά ή η αριστερή. Τη στολή τη φοράμε τόσο ή άλλως νύχτα μέρα. Είχα πάρει μία φόρμα, η αλήθεια, για καφέ, ας το πούμε και έτσι, για βόλτα, ένα ζευγάρι Sportex και οι μπότες που ήταν μονίμως, δηλαδή πάνω μας της στολής. Αν μιλάμε για κρύο, ισοθερμικά και αδιάβροχα. Ναι, εντάξει, το συζητάω για τώρα. Εγώ σου μιλάω το που ανέφερε ο Χρήστος παλιά. Δηλαδή, όταν μιλάμε πριν 30-40 χρόνια, προφανώς αναφέρεται, όπως και εγώ. Τώρα τα ισοθερμικά και αυτά εξυπακούεται. Δηλαδή, εγώ είχα φύγει με δύο ζευγάρια ισοθερμικά της Norcoat, είχα πάρει παντελόνι και μπλούζα από πάνω και η στολή απ' έξω. Και ήμουνα 100% μια χαρά, δεν είχα κανένα θέμα, παιδιά. Και ούτε πολλά μπιχλιμπίδια, 2-3 φανελάκια του καφέ, και όπου κάναμε στάση μετά για διήμερο, τα πλέναμε και ξανά πάλι μέσα. Οπότε δεν είχα και πολλά πράγματα μαζί μου να πάρω. Και η πίσω η βαλίτσα, στην ουσία στην ουρά που είχα τη βαλίτσα, την είχα πιο πολύ για σουβενίρ, δηλαδή μαγνητάκια, κούπες σου καφέ και τέτοια πράγματα ψώνιζα. Ήταν σχεδόν άδεια, σου πω την αλήθεια. Χρήστο, δεν κάνεις πλάκα. Ισχύει αυτό, δεν είναι πλάκα. Ισχύει αυτό. Το έχουν κάνει πολύ αυτό με δύο εσώρουχα πριν βάλε. Το έχουν κάνει πολύ αυτό. Αυτό που λες. Εγώ δεν σου λέω δύο, εγώ σου λέω τουλάχιστον να πάρεις 6, ρε παιδάκι μου, εσώρουχα μαζί. Η αλήθεια. Έχει γυλακιά θεμενόμενο με μπαταρία. Ναι, το Χρήστο, για το γυλαίκο, ρε, που έχει φοράει ο Άρης, προφανώς αναφέρεται ο Παναγός. Ένα θερμενόμενο που του έκανε δώρο την περασμένη. Που είχαμε πάει, που μας είχαν καλέσει για φαγητό στην Έμπονα, Χρήστο. Και το φορούσε ο Άρης και εκεί το είχα δει, το γυλαίκο. Το έχω δει αυτό, Πανάγο. Φοβερό. Φοβερό γυλαικάκι αυτό. Λοιπόν, για πείτε μου μια αγαπημένη διαδρομή και αν θα επιλέγατε solo ή με παρέα σε ένα ταξίδι της τάξης του 1 μήνα. Και αν δουλεύατε με παρέα, δηλαδή ταξιδεύατε με παρέα, μέχρι πόσα άτομα θα περνούσατε καλά. Όλο 4 εποχών και ισοθερμικά για κρύο ζέστη, αλλιώς κουβαλάς την πρίκα σου. Συμφωνώ απόλυτα, Τσιλ. Συμφωνώ απόλυτα. 4 εποχών. Θέτω ένα ερώτημα. Solo ή με παρέα ταξίδια? Ταξίδια όμως σε 2 εβδομάδων και πάνω, έτσι. Άντε και 10 μέρες. Από περιέργεια ρωτάω τώρα να δω που βρισκόμαστε ο ένας με τον άλλον. Σε τι βεληνικές.
Έχει γλέκο όλων 4 εποχών. Από Πορτογαλία με Μαρόκο, σόλο πάντα. Σόλο πάντα από Πορτογαλία, πάμε Μαρόκο, σόλο πάντα. Δημήτρη, λοιπόν, πάμε. Θα ήθελα τη γνώμη σου σε κάτι. Έχω βαραντέρο και κάνω έρευνα αγοράς για καινούριο κράνος. Είμαι ανάμεσα σε Aircoil Matrix, Aircoil Commander 2. Λοιπόν, κατά εμέ, Δημήτρη, δεν έχω δοκιμάσει τα υπόλοιπα πριν το Aircoil Commander 2 που έχω και στην κατοχή μου. Φίλε, έχω πάθει πλάκα με το Commander το 2. Είχα κάποια άλλα, είχα και τις MT είχα, η αλήθεια 2-3 κράνη της MT, τα οποία μόλις δοκίμασα το Commander το 2 έμεινα κάγκελο, απίστευτο και πολύ ελαφρύ στο κεφάλι, το τουλάχιστον το δικό μου. Δεν το αλλάζω με τίποτα, πραγματικά δεν το αλλάζω με τίποτα το συγκεκριμένο. Δεν πήρα το Carbon, το κλασικό ματ μαύρο πήρα, η αλήθεια, το οποίο πραγματικά δεν θα το αλλάξω με τίποτα το συγκεκριμένο. Και πάλι αν βγει καινούργια σειρά στο ίδιο αυτό, θα πάω στο επόμενο, η αλήθεια. Για αλήθεια. Δεν ρισκάρω πράγματα που μου έχουν κάτσει καλά πάνω σε μένα, δεν ρισκάρω να αλλάξω και να πειραματιστώ με κάτι άλλο, γιατί είναι και 500 και 400, έτσι. Νομίζω τώρα πρέπει να πέσει το Commander το 2, να έχει πάει στα 300 ευρώ αν θυμάμαι καλά. Εγώ το είχα πάρει 4 εκατοστάρικα. Λοιπόν, θα ξαναπάω το καλοκαίρι μόνος, παρέα θα είναι καλό το πολύ 2 άτομα. Τρασαλπίνα, ωραία διαδρομή και 2 άτομα, ναι. Το Matrix το έχω εγώ, πολύ καλό, το Carbon αξίζει. Commander 2 Carbon λέω εγώ. Το έχει πάρει ένας φίλος μου γιατί είδε το δικό μου, το δοκίμασε, η αλήθεια, εδώ στη Ρόδο ένα παλικάρι που έχει είναι και αυτός Endurance. Δοκίμασε το δικό μου το κράνος, έμεινε ευχαριστημένος και πήγε και πήρε το Carbon το Commander το 2, η αλήθεια, πανάλαφρο μου είπε. Πολύ πιο ελαφρύ λέει από το δικό μου. Δεν το είδα από κοντά, η αλήθεια, δεν το δοκίμασα, απλά μου είπε ότι το πήρε. Για σούπερ ηχομόνωση, οκ. GTR3. Τσίλι το γράφω, να το τσεκάρω αυτό που λες, η αλήθεια με το SOE. GTR3. Volume for money, τι τιμή παίζει το SOE, το GTR3, chill. Πάντως, Δημήτρη, το Commander το 2, το Carbon, είναι value for money, κατά εμέ, να ξέρεις. Όταν λέω σου εννοώ χωρίς γυναίκα, πάντα με παρέα, μέχρι και 4 άτομα καλά είναι. Ο Ισνογκού το έχει. Ρε, φανερό σου, ποιος είσαι? Ο Ισνογκού λέει το έχει. Λοιπόν, αυτό το Ισνογκού το ξέρω εγώ και 2-3 άτομα ακόμα. Φανερό σου. Αν και πάει το μυαλό μου, φανερό σου. Ο ξενοδόχος. Commander. Τσιλ, φανερό σου ρε, ποιος είσαι. Της παρέας μου είσαι, ξέρω. Πάει το μυαλό μου, αλλά ξενοδόχος πρώτα τώρα με κόλλησες τώρα. Είσαι στην τρίτη οθόνη. Α, μαλάκα Γιωργάκη. Ήμουνα 99% είσαι σίγουρο ότι ήσουν εσύ ρε. Αφού είπες και τρίτη οθόνη, ξενοδόχος δεν το πιάσα, τώρα το κατάλαβα τι εννοείς. Στην τρίτη οθόνη, ωραίος. Λοιπόν, Commander 2, Carbon 469, κάπου εκεί το πήρε και αυτός. Δημήτρη. Γελάς, Γιωργάκη, γελάς. Λοιπόν, και αυτόματη λίπανση. Αυτό που με ρώτησε σήμερα στο τηλέφωνο, Γιωργάκη, τσιλ. Γιατί έχεις τσιλ, ρε μαλάκα. Στην τύχη το έβαλες τα γράμματα. Λοιπόν, αυτόματη λίπανση που έχω, γιατί με ρώτησε ο Τσιλ, που κατά τον κόσμο είναι ο Γιώργος ο φίλος μου Ηλιόπουλος, που πρωταγωνιστεί στα περισσότερα βίντεο μου στο North Cup και ξέρω τον αγαπώ πολύ. Έχω την αυτόματη λίπανση. Γιωργάκη, με κόλλησες τώρα.
Scott Oil με την οθόνη την ηλεκτρονική. Εάν σκέφτεστε να βάλετε αυτόματη λίπανση πάνω στα μηχανάκια, να ξέρετε ότι το Scott Oil είναι απίστευτο μηχάνημα, αλλά μην διανοηθείτε να πάρετε ό,τι έχει σχέση με παθητική, δηλαδή την παθητική που πουλάνε πιο φτηνά, το οποίο θα δείτε πολλά λάδια στις τάσεις. Δηλαδή όταν κάτσετε να πείτε ένα καφέ θα έχει στάξει τουλάχιστον 100 γραμμάρια λάδι. Ενώ οι αυτόματες που συνδέονται με τη μηχανή και πιάνουν ευαισθησίες του κινητήρα, σταματάει και αυτή. Προχωράς, ξεκινάει. Και αναλόγως στην ένταση τη ρυθμίσεις εσύ πως θέλει να ψεκάζει. Και αν βάλεις και τη Scorpion από πίσω, στην ουρά πίσω δηλαδή που ψεκάζει το λάδι, βασικά τώρα λέμε ψεκάζει εννοούμε σταγόνες, έτσι, μην φανταστείτε ότι έχει κανένα μπέκ. Αν βάλετε τη διπλή που έχω βάλει τη Scorpion, στάζει και από τη μέσα πλευρά του γραναζιού και την απ' έξω, το οποίο το θεωρώ ιδανικό, αλλά προσοχή να το ρυθμίσετε καλά στο ψαλίδι για να μην κάνετε πίσω τη μηχανή, δηλαδή όπιστε να το πούμε και έτσι, και σας μπλέξει και σας σπάσει. Δεν ακούς τίποτα, Βαγγέλης Σούμπερ. Σε 5 δεν ακούς τίποτα. Δημήτρη, το Commander το 2, το Carbon 469, νομίζω κάπου εκεί το αγόρασε και αν θυμάμαι καλά το πήρε το καλοκαίρι πέρσι το 25, τον Αύγουστο. Το νομίζω το είχε προσφορά είτε 440 είτε 450 η αλήθεια και το πήρε. Εμένα μου έχει πει όταν το παρέλαβε, δηλαδή μου είπε ότι το παρέλαβε και έχει πάθει πλάκα, είναι πολύ πιο ελαφρύ και από το δικό μου που έχω, το ματ, το μαύρο. Βαγγέλη, δεν το ξέρω εγώ το συγκεκριμένο κράνος αυτό που λες. Γιώργο Ηλιόπουλε, το κράνος του Is No Good είναι κίτρινο ρε φίλε, δεν ξέρω, δεν κολλάει του Is No Good. Τα φιλιά μου στη Μαρίζα, Χρήστο, Elite, αυτό που λες, πού είσαι, πού είναι το μήνυμά σου, κάτσε να τσεκάρω. Λοιπόν, όταν λέω solo εννοώ χωρίς γυναίκα, πάντα με παρέα μέχρι και 4 άτομα καλά είναι, συμφωνώ απόλυτα. Εάν βρεις όμως το κατάλληλο σου παρτενέρ για ταξίδια, φίλε, και 2 άτομα είστε μια χαρά. Κατάλαβες τι λέω? Δηλαδή και 2 άτομα να κάνετε ταξιδάκι, δηλαδή 2 μηχανές, βγαίνει ακόμα καλύτερα, γιατί δεν έχεις να χωρίσεις απολύτως τίποτα. Συμφωνώ ή δεν συμφωνώ, αυτό είναι. Σούμπερθ λέγεται τα πιο αθόρυβα κράνη. Οκ, δεν το ξέρω, Βαγγέλη, ούτε κατά διάνοια δεν το ξέρω. Ρε φίλε, τι μαλάκα. Η γυναίκα μπορεί να ακολουθήσει και με τη δική της. Πρόσεξε Νικούλη 26, γιατί από πάνω ο Τσιλ 2 2537 Χ είναι ο θείος, ο νονός, ο Γιώργος ο Ηλιόπουλος. Για να σε δούμε, σε προκαλεί? Εννοείται ότι δεν χρειάζεται να σε πάρουμε μαζί, γιατί έρχεσαι. Γεια σου Μάρτη. Χρήστο, κοίταξε, και ο κύριος Μιχάλης είναι ωραίος στα ταξίδια που έχω δει από το βίντεο σου, έτσι. Είναι ήρεμη δύναμη αυτό που έχω δει. Χρήστο, να ξέρεις ότι ο από κάτω που γράφει τώρα γεια σου Ιούλιε έρχεται σε λίγο καιρό, θα είναι στη Ρόδο, υπόψη, θα έρθει με το GS θα έρθει. Λοιπόν, θα έρθει με το Ριέχου, Χριστό, οπότε θα έχουμε on-off. Από τις διαδρομές που έχουμε κάνει θα το πάμε.
Τα και τα σαμάρια το έχεις πάρει σαμάρια καλά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις ταξίδι 30 ημερών με άλλους 30 γνώστους συνταξιώτες. Μπράβο σας, παιδιά, είστε αξιέπαινοι. Πρέπει να είστε εδώ στο πρόγραμμα. Η αλήθεια, Κώστα, ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό. Δηλαδή, εγώ που είχα κάνει το ταξίδι με 15-16 άτομα, σίγουρα κάνεις την παρέα σου μετά από εκεί. Όταν είσαι, κοίταξε τα καλά, τα προνόμια που έχει αυτό, γνωρίζεις καινούριους ανθρώπους, η αλήθεια. Και από εκεί δεν μπορείς να κάνεις παρέα με όλους, φυσικό είναι. Αλλά τουλάχιστον κλειδώνεις 3-4 άτομα, τουλάχιστον βγαίνεις από εκεί με παρέα. Η αλήθεια. Έρχεται τέλος του μήνα. Κοίταξε, είναι 10 η ώρα, Γιώργο, Ηλιόπουλε. Είναι 10 η ώρα, σε λίγο θα κλείσω το live, γιατί ήταν πιο πολύ ένα τεστ κάναμε, ήχους και τέτοια. Θα επανέλθω με ένα άλλο live με θεματολογία σοβαρή, όπως είναι και αυτή, αλλά κάτι πιο συγκεκριμένο πράγμα, και θα αναπτύξουμε ένα ωραίο θέμα εκεί. Καλοτάξιδο να είναι, εννοείται. Γιωργάκη, θα σε πάρω σε λίγο τηλέφωνο μόλις κλείσω. Κωστή, αυτό που λες ισχύει όπως σου προανέφερα, αλλά το καλό σε αυτή τη φάση, σαφέστατα, και θα υπάρχουν παρεξηγήσεις όταν είσαι με 20 άτομα διαφορετικά, που δεν τα ξέρεις καν, και να τα ξέρεις πάλι εδώ και πάλι με φίλους και ψηλολογοφέρνεις καμιά φορά, αλλά και πάλι μένει εκεί. Με 30 ημέρες και με 15-16 αγνώστους είναι δύσκολο, η αλήθεια, αλλά και σου λέω ξανά ότι υπάρχει και τα καλά του μέσα σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, guys, από μένα θέλω να καληνυχτήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ παρέα. Στο πρώτο live για το 26. Με το καφενείο, γιατί ρε περίμενες να κλείσω για να μπεις? Χριστάκη, καλησπέρα Χριστό. Το κάνεις σαν και εμένα δηλαδή, την ώρα που κλείνεις δηλαδή μπαίνεις. Έκανα ένα live το πρώτο του 26, αλήθεια Χριστό, με διάφορη θεματολογία, δηλαδή εξοπλισμό αναβάτη, εξοπλισμό μοτοσυκλέτας και κάτι τέτοια, να ανταλλάξουμε μερικές απόψεις, η αλήθεια. Πιο πολύ ήταν αναγνωριστικό. Μία ωρίτσα είμαστε τώρα στο live. Έκλεινα, η αλήθεια, για να τσεκάρω και να το τσεκάρω μετά το live, να δω ρυθμίσεις και τέτοια. Και θα επανέλθω εντός ημερών με άλλο live με συγκεκριμένη θεματολογία. Κάνω το τσιγάρο μου όπως είπες και εσύ και θα καληνυχτήσω την παρέα και θα το αναπτύξουμε σιγά σιγά το live. Ρε Χρήστο, το ξέρω, Χρήστο Elite Rider, για να μην παιδέψουμε τους Χρήστους εδώ. Elite Rider, ναι, το ξέρω το καλά επίτηδες, γιατί και εγώ το ίδιο του έκανα να τον πειράξω την περασμένη, η αλήθεια, και μου την κρατούσε πισινή. Το καλό είναι ότι ξέρω τον αγαπάω, το Χριστάρα το μοτοκαφενείο, του έχω με ιδιαίτερη συμπάθεια, η αλήθεια. Λοιπόν, έχω τάξει. Σήμερα πήρα τηλέφωνο στο Βόλο ένα φίλο μου, το Γιάννη τον Μπέι, το μεσημέρι, και επειδή έχω τάξιμο να πάω στο Τρίκερι, στο Βόλο. Καληνύχτα Κωστάκη, καληνύχτα. Χρήστο, εγώ κράνος έχω ρε, το Commander το 2, απλά ένας συνταξιδιώτης εδώ, ο Δημήτρης ο Μανιτάκης από την Κρήτη, από τους Βαραντέρο Κρέτα Maniac, είναι ανάμεσα σε κάποια μοντέλα. Εγώ του προτείνω το Commander το 2, είναι απίστευτο. Και πόσο μάλλον το Commander το 2 το Carbon, είναι φοβερό κράνος.